ξέρω, να έρθω με λάλης να μην να κάνω. Την Κυριακή, Κυριακή το πρωί και να πείτε του Νικόλα και να κάνουμε και τα μπισκοτούθια με το ιντοκάριδο. Να τα φέρω εγώ τα πράγματα όλα. Εντάξει, πέτω. Έλα σου πω ένα προς... Αν δεν το... δεν να τα βάλουμε και εκείνα μες στο βίντεο. Όχι, να έρθω με Κυριακή πρωί, να προσπαθήσω να έρθω πρωί. Εν τω μεταξύ τώρα κάνω την κρέμα και βιντεογραφάμε και πιάνει τα του τα πουλάλης. Εντάξει κορί. Κάνω και την κρέμα μου, την ωραία την χριστουγεννιάτικη. Καλά, ευτυχώς που είσαι καλά γιατί ανησύχησα από ένα πάντας. Εντάξει, οκ. Δεν θα βρεθούμε την Κυριακή να είμαστε καλά. Νίκο! Νικόλας βοηθός! Τώρα κατάλαβα κοριαλά, πόσο και κάτι. Ναι, να είναι καλά. Τι το γραφάτσο ο Μιχάλης. Σήμερα σουβλάκια. Σουβλάκια. Ναι, καλά τα σουβλάκια. Να πιάσουμε καλό κρέας δηλαδή, μαλαχτό. Να είσαι καλός ο ψιστής, να έχει δυνατή φωτιά δηλαδή. Οι σεφταγιές για να ψηθούν, πρώτα πρέπει να τα γυρίσουμε έτσι για να ψηθούν το από πάνω. Και ύστερα να το σηκώσεις και να το κάνεις ποτέ. Την άλλη, γύρισε και την άλλη να δούμε. Και κούμπατες έτσι να κάνουμε πυραμίδα. Μην κουράζεσαι και πολλά. Ας αφήσουμε και για με λίγο. Ήδη ψηθήκα, θωρείς το που ψηθήκε έτσι. Ψήνουμε σεφταλιές στα κάρβουνα. Με τον φίλον τον Νικόλα που την ορόκλινη. Έλα ρε Νικόλα γύριστε να δούμε. Να μπουλαλούσε ρε Νικόλα. Με τον Νικόλα θα κάμε τη δουλειά. 5 φορές το 10. Γράψε του το 5 φορές το 10. Είδες άμα το είδε γραμμένο ότι ήβρεν το. Μπορεί να σου κάνουν παραγγελίες τώρα. 50 Φτιάτε δουλειά, ρε. 50 και 25. Ας φτιάξω τα φιλισκινέζα να μην είναι περιστάνα. Είδες, μπράβο ρε Μαρία. Να φέρετε... Τι ανάλαβες μόνοι σου να τα πλύνεις. Δεν σου είπε κανένας. Που είμαστε μητσί και εμείς έτσι έκαναμε δουλειές. Μας έμαθαμε που μητσί να κάνουμε και έτσι εφόμαστε τις δουλειές τώρα που είμαστε μεγάλοι. Πολλοί που δεν κάνουν καθόλου δουλειές μεγαλώνουν και πάλι φοβούνται τις δουλειές. Θέλουν υπηρέτες. Και άμα παντρευτούν, ο ένας έρθει να τις κάνει, ο άλλος έρθει να τις κάνει. Να μείνουν οι δουλειές ακάμωτες. Δεν είναι μόνο ότι μην ίσκουν δουλειές ακάμωτες, σχεζούν και τις κεφαλές τους. Που μαλλώνουν. Δεν τα βάλετε στο πλυντήριο των πιάτων, αφού υπάρχει πλυντήριο πιάτων. Επειδή η Ελία είπες να τα πλύνεις. Θέλεις να πεις τίποτε στα άλλα παιδάκια. Να κάνουν δουλειές. Άμα οι γονείς σου δεν τους αφήνουν γιατί φοβούνται πως να τα σπάσουν. Να τους πούσαν είμαστε μεγάλοι, να μεγαλώσουν να κάνουν. Τους πούν ότι με μας υποτιμάτε, είμαστε αρκετά δυνατοί. Ναι. Αφήστε μας να μάθουμε. Ότι αν μας φοάστε να μεγαλώνουμε μόνο και δεν θα μάθουμε ποτέ. Σας χαιρετούμε αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Είμαστε στην ωραία Ορόκληνη, στο σπίτι της ξαδέρφης μου της Μαρίας και συνεχίζουμε τις συνταγές μας. Έχει 2 μέρες, παίρνω η ώρα 8.30 μες στην κουζίνου και έρθω η ώρα 12, 11.30-12. Ήβρες δουλειά δηλαδή, Πες μου. Σήμερα, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, θα κάνω τα μπισκότα με ντοκάριδο. Είναι πολύ ωραία, εξαιρετικά και μαζί με τούτην όλη την ωραία την παρέα. Ευχαριστώ μαμά. Μαμά μου, ευχαριστώ που μας φέρεις το... Ο παπάς που έκαμε τη σούβλα. Δεν έφαμε σούβλα, ήταν υπέροχοι όμως οι μυρωδιές. Τώρα να έρθει τη σούβλα. Ακόμα δεν έρκεψε το 40 ημέρο. Μέρα μου βλέπω εν κάθε χώρα λαλί μου. Μάρι μου γενναίνα μου είναι...
Η άλλη δίπλα ξέρει ποια μπορεί. Είναι η μάνα μου λαλό. Πρέπει να δούμε ένα που τρώεις, δείξε μου το. Μιχάλη, ρε. Τι μπισκότο που τούτα που κάνετε τώρα. Έτω και το. Και είναι ωραίο. Ένα-δύο. Ναι, και εσύ μ' άκουσες. Να βάλουμε τη σοκολάτα να πούμε. Μιχάλη. Α, να δοκιμάσει ο Νίκος. Πάρα πολλά ωραίο το μπισκότο. Αφού δεν το φάεις ακόμα. Γεύση το μπισκότο. Ένα μπισκότο ωραίο. Πολλά ωραίο. Αν τα βοηθήσεις και με τη σοκολάτα. Όχι. Θα το πούμε έτσι. Γιατί μιλάς. 4 δίσκους το κάναμε, να. 4 δίσκους. Άρα κάναμε 80 δισκοτάκια. Πώς ήταν η εμπειρία, παιδιά? Άρεσε εσάς? Ναι. Τα γλυκά τρίγωνα βλέπω. Τα γλυκά τρίγωνα που έχουμε στις συνταγές μας. Οι πιτούες τούτες. Οι πιτούες, οι πισίες της Μαρίας, τα μαμούλια. Και ώρα για καφεδάκι. Θέλει το πετλαμένο παπίλες, ναι. Να το τράεις. Κάτω δείχνει σου. Η ομάδα μαγειρικής στην παραλία της Ορόκληνης. Τι τρώεις ρε νεόφιτε? Να μου γίνω. Έχουμε υπόψη μας έναν κατάστημα στη Λεμεσό, θα πάμε να δούμε να το βρούμε. Θα το στείλετε και στην Ορόκληνη. Την ώρα που τα φτιάχναμε τα μαμούλια, θυμήθηκα ότι είδα ένα ξύλινο κατούπι. Το βρήκα, τούτο θα το δωρήσω στη ξαδέρφη μου, διότι θέλει να τα φτιάχνει πιο μικρά και θα προσπαθήσω να βρω το πιο μεγάλο. Και δαμέ είναι εκδρομικός χώρος Ορόκληνης. Τα παλιά σπίτια του χωριού έχουν γίνει εστιατόρια και καταστήματα. Μπορεί να κάνουν το Αγγλία, το Κορκοσό, τούτο το μέτρο της Ισπανίας που τα κάνουν. Τα μουσείο? Α, μουσείο δάμε.
μπορούσα να τους φάγει. Έλα σου πω, στο προφήτη μια έκανα το άσχαρτο που και πάει. Ναι. Απάντα αυτό πήρα δηλαδή. Πατητία, θυμάσαι. Πήγαινα να κάνω πατητή. Ήταν ούλο θεμέλιο.